Το Μαυρολιθάρι είναι το χωριό μου και είναι το πιο όμορφο χωριό του κόσμου. Είναι ένα από τα πιο ορεινά χωριά της Ελλάδας. Σε υψόμετρο είναι 1140 μέτρα. Ανήκει στο νομό Φωκίδας και υπάγεται διοικητικά στο Δήμο Δελφών. Βρίσκεται σε απόσταση 56 χιλιόμετρα από την Άμφισσα και 250 χιλιόμετρα από την Αθήνα. Είναι χτισμένο αμφιθεατρικά στις πλαγιές της Σίτης, με τα παραδοσιακά του σπίτια να πνίγονται από το πράσινο. Γύρω του υπάρχει πυκνό δάσος από έλατα, πλατάνια, βελανιδιές, καρυδιές και δαμασκηνιές. Μετά στο τέλος θα έχω και το σκυλί. Δεν ξέρω. Όλα καλά, όλα καλά. Κράτα το λίγο και κάνω ότι εγώ σε κρατάω. Κράτα το. Είναι ένα ήσυχο χωριό με λίγους κάτοικους που συνήθως γεμίζει από κόσμο τον Αύγουστο. Από το χωριό μου μπορώ να γναντεύω τη Γιώνα και τα Βαρδούσια. Αυτό που μου αρέσει πιο πολύ να κάνω στο χωριό μου είναι να κάνω ποδήλατο. Γεια σου, Άντριους.
Κατά την τουρκοκρατία ήταν έδρα αρματολών και κλεφτών. Ο πιο γνωστός ήταν ο αρματολός Βλαχαρμάτος, που μαζί με άλλους αρματολούς ύψωσε τη σημαία και εξεγέρθη στην Παρνασσίδα και τη Δωρίδα. Το χωριό μου πήρε το όνομά του από ένα μεγάλο μαύρο λιθάρι που βρίσκεται λίγο έξω από το χωριό. Η κεντρική πλατεία είναι το μέρος συνάντησης για όλους. Ειδικά τον Αύγουστο η πλατεία γεμίζει παιδιά. Δυστυχώς οι μεγάλοι δεν καταλαβαίνουν πόσο σημαντική είναι και την έχουν κάνει πάρκινγκ. Δεν ξέρουν πόσο σημαντική είναι για εμάς, γιατί μπορούμε να παίξουμε, να διασκεδάσουμε, να περάσουμε ωραία. Ειδικά τα αγόρια που παίζουν μπάλα, χτυπάνε τα αυτοκίνητα. Στην πλατεία του χωριού είναι ο ενόβιος πλάτανος που είναι πάνω από 300 χρονών και έχει ύψος έως 25 μέτρα. Μαυρολιθάρι κάηκε κατά τη διάρκεια της κατοχής από τους Γερμανούς. Οι κάτοικοι χρειάστηκαν να φύγουν και μετά από λίγα χρόνια οι κάτοικοι ήρθαν και τα σπίτια ξαναχτίστηκαν. Λένε ότι το χωριό παλιότερα ήταν πιο κάτω, στην εκκλησία του Αγιάννη. Αλλά χρειάστηκε να ανέβουν ψηλότερα για να είναι κοντά στις πηγές με το νερό. Κάποιες φορές βρέχει και η πλατεία βιάζει και το χώμα μυρίζει. Τώρα είναι η καλύτερη ώρα για ένα κομμάτι σοκολατόπιτα. Αγάπη μου, μου χαζεύεσαι, έλα, δεν μπορώ να μη σε πιάνω.
Χαρακτηριστικό του χωριού είναι οι πηγές με τα κρύα τρεχούμενα νερά. Σε πολλά σημεία του χωριού υπάρχουν πολλές όμορφες πηγές. Αυτές είναι οι πηγές Άμπλα. Εδώ είναι άλλη μια ωραία όμορφη πηγή, η Ψαρομύτη. Και δίπλα είναι ένα μπακαλικάκι ή χαρίκια. Στο χωριό λειτουργούν παραδοσιακοί ξενώνες και πανδοχεία, ώστε να απολαύσετε καφέ και φαγητό. Αξίζει να έρθετε! Με το που θα μπείτε στο χωριό θα δείτε το εξοκλήσι του Άγιου Χαράλαμπου. Μέσα στο χωριό συναντάμε 3 εκκλησίες. Στον κάτω μαχαλά του Αγίου Γεωργίου, στην κεντρική πλατεία του Αγίου Νικόλαου και λίγο πιο πάνω από την πλατεία της Ιππαπαντής. Λίγο πιο έξω υπάρχει ένα ακόμα εξοκλήσι, αυτό του Αγίου Κωνσταντίνου. Πολλές φορές περνάνε διάφοροι και πουλάνε ψωμί, γάλα και μαναβικά. Κορνάρουν και όλες οι κυρίες τρέχουν να προλάβουν. Περιμένει ο Γιάννης ο Μανάβης, περιμένει ο Γιάννης ο Μανάβης. Παράκια, μανταλάκια, μολάκια, μολύτες, μάμα. Το χωριό βγάζει κρέας, τυρί, μέλι, καρύδια και μήλα. Στα μονοπάτια του θα βρείτε αγριολούλουδα και βόταν, ενώ πολλοί ψάχνουν για μανιτάρια. 2 μηνών σκυλότσι.